Γραμματομία, γιατί το ξέρω. Γράμματα σήμερα θα κάνω. MC Γίγκα. Λοιπόν, κατρώνω τη σκέψη μου, το πάνω κάτω. Μετά την καταμέτρηση, το άθροισμα είναι σκάτω. Ο απολογισμός με βρίσκει πάντα στην έκρηξη. Πρώτα καλάψει δυνατή, μετά έρχεται η έκρηξη. Μετά το ξύπνημα, μετά το ξεκίνημα. Πρώτα μία ομάδα και μετά ένα κίνημα. Στο δικό μήνυμα, πως είμαι ζωντανός. Αρκεί ένα πρίσμα για να πετάξεις λόγο. Και κάθεσαι μετά με κουμπί σου, μη σε πουλάνε πριν σου. Όπως γελάνε τα πράγματα σου γυρνάνε. Να πέρασε παραπάνε, πεινάνε, σε προσκυνάνε. Να προσέχεις, δεν σε πάνε και όλα καλά θα πάνε. Τραγικά και αστεία στη μέση, ισορροπία. Προσεγγίζω προσωπία, μάλλον μελαγχολία. Είναι μυστήρια, πράγματα που καθέντα πίσω κτίρια. Πετώντας το αγνό, δίνω πως συγχαρητήρια. Σε όποιο κάθε κουμπάτα λίγο καλύτερα. Απόλυσα στο πάγωμα, λευκές το ήξερα. Ότι φοβάμαι στο κρεβόμοντας την εξάρτηση. Το σώμα εκτεθειμένο δεν ξέρω στην απομάκρυνση. Τώρα θέλω να παλιότερα γερά στα πόδια. Εγώ να ζήσω τόσο